Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Δευτέρα, 15 Μαΐου του 2023. Μια σημαντική μέρα, είμαστε μια μέρα μετά τις εκλογές στην Τουρκία, θα είναι το έκτο και το έβδομο θέμα που θα θίξουμε. Έγιναν πολύ ενδιαφέροντα πράγματα εκεί, θα τα δούμε. Να ξεκινήσουμε πρώτα από το θέμα της Ουκρανίας και εκεί έχει σημαντικές εξελίξεις. Οι εξελίξεις αφορούν κυρίως επιχειρησιακά θέματα γύρω από τον Μπαχμούτ. Εκεί γίνεται πραγματικά κάτι περίεργο. Από τη μία πλευρά οι δυνάμεις της Βάγνερ συνεχίζουν να κατέλαβαν λέει τώρα δύο μεγάλα κτίρια. Από ό,τι είδα τους χάρτες έμεινε ένα ελάχιστο κομμάτι, το 2-3% της πόλης να καταλάβουν, και από την άλλη πλευρά συνεχίζεται οι επιτυχίες των Ουκρανών βορείως κυρίως νοτίως του Μπαχμούτ. Εκεί μάλιστα είχαμε και απώλειες υψηλόβαθμων Ρώσων στρατιωτικών. Εκεί ο διοικητής της 4ης ταξιαρχίας, συνταγματάρχης Μακάροφ, σκοτώθηκε. Μάλιστα, όπως λέει το Υπουργείο Άμυνας της Ρωσίας, ήταν στην πρώτη γραμμή για να αντιμετωπίσει την Ουκρανική αντεπίθεση και εκεί σκοτώθηκε. Όπως επίσης σκοτώθηκε και ο συνταγματάρχης Μπόικο, υποδιοικητής σώματος στρατού που είναι στην ίδια περιοχή. Επίσης γίνεται ένα περίεργο, η 72 ταξιαρχία, η ρωσική ταξιαρχία υποχώρησε από τις θέσεις της νοτίως του Μπαχμούτ, και διαβάζω ότι σύμφωνα με ανακοινώσεις των Ουκρανών ότι στόχος τους είναι να αποκόψουν την οδό ανεφοδιασμού του Μπαχμούτ και έτσι να εγκλωβίσουν εκεί μέσα τις δυνάμεις της Βάγνερ. Είχαμε ένα περίεργο δημοσίευμα που αφορούσε στη Washington Post τον Πριγκόζιν, τον ιδιοκτήτη, τον επικεφαλής αυτής του μισθοφορικού στρατού, ότι έδωσε τις δυνάμεις, τις θέσεις των ρωσικών σχηματισμών, δηλαδή πρόδωσε στην ουσία στους Ουκρανούς, αφήνοντας να νοηθεί ότι έτσι θέλει να εκδικείται τον τακτικό στρατό, γιατί δεν τον τροφοδοτούν δεν τον ανεφαδιάζουν με τα πυρομαχικά που χρειάζεται, αλλά θέλει να δείξει και πόσο σημαντικός είναι αυτός και πόσο αποτυχημένοι είναι οι άλλοι. Τώρα, αν υπήρχε, σας το λέω, δεν κρίνω, εγώ λέω τη δικιά μου άποψη, ότι αν υπήρχε τέτοια πιθανότητα να προδίδει, γιατί να τον κάψει ο Washington Post? Θα τον άφηνε να προδώσει. Ο ίδιος ο Πριγκόζιν έκανε δήλωση, και αυτό είναι μια προβοκάτσια, λέει δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Εν πάση περιπτώσει, δημοσίευμα σε αμερικάνικη εφημερίδα, απάντηση, οφείλαμε να τα αναφέρουμε αυτά. Επίσης έχουμε εξελίξεις και στην Αυντεΐβκα. Οι Ρώσοι δηλώνουν ότι έχουν δει σύγχρονο νατοϊκό οπλισμό και εξοπλισμό, οπλικά συστήματα που έδωσαν νατοϊκές χώρες στην Ουκρανία, τα έχουν δει στα μέτωπα και του Μπαχμούτ και της Αυντεΐβκα. Πάντως στο βόρειο μέτωπο, εκεί στο Κουπιάνσκ, οι Ρώσοι εμφανίζονται να έχουν κάποιες επιτυχίες, δηλαδή κατέλαβαν κάποιες περιοχές από ό,τι είδα. Επίσης είδα δύο δορυφορικές φωτογραφίες. Σας είπαμε στο προχθεσινό μας βίντεο ότι είχε εκρήξεις που έγιναν δυο μανιτάρια μετά τις εκρήξεις που έμοιαζαν με έκρηξη πυρηνικής βόμβας. Αυτές έγιναν στην περιοχή της νοτιοδυτικής Ουκρανίας, κοντά στην Κομόπολη, Χμελνίτσκι. Εκεί ήταν η υπαριθμόν Α3013 διοίκηση αποθηκών πυρομαχικών του Ουκρανικού στρατού. Εκεί σύμφωνα με τις ρωσικές πηγές είχαν πυρομαχικά που παίρνουν από ανατοϊκές χώρες. Είδα λοιπόν δύο φωτογραφίες πώς ήταν πριν η περιοχή. Ήταν κάμια 40 περίπου αποθήκες, αυτό το σύστημα περίπου σαν το δικό μας, δηλαδή οι μισές κάτω από το έδαφος.
και είδα πώς ήταν πριν και πώς ήταν μετά. Μιλάμε για βιβλική καταστροφή. Εκεί είχε ένα δασίλειο δίπλα και εκείνο καταστράφηκε. Οι Ρώσοι διατείνονται ότι είναι πολλές εκατοντάδες εκατομμύρια δολάρια, ίσως και δις, η αξία των πυρομαχικών που καταστράφηκαν. Το ξαναλέω, δεν έχει σημασία η οικονομική τους αξία. Σημασία έχει η επιχειρησιακή τους αξία, διότι πυρομαχικά δεν βρίσκονται. Γι' αυτό η κυρία Ούρσουλα Φον ντερ Λάιεν και ο Σαρλ Μισελ θα επισκεφθούν την Νότια Κορέα και θα τις ασκήσουν πιέσεις να δώσουν λεφτά ευρωπαϊκά για να στείλει πυρομαχικά στην Ουκρανία. Η Νότια Κορέα αρνείται να εμπλακεί σε αυτήν τη διαδικασία, να γίνει μέρος δηλαδή του πολέμου. Και πηγαίνει ο Σαρλ Μισελ και η Ούρσουλα Φον ντερ Λάιεν στη Νότια Κορέα, είπαμε, να τους πιέσουν να δώσουν πυρομαχικά. Η Νότια Κορέα έχει μια ικανή αμυντική βιομηχανία. Ο Ζελένσκι, ο πρόεδρος της Ουκρανίας, επισκέφθηκε την Ιταλία, τη Γαλλία, την Ιταλία, τη Γερμανία, τη Γαλλία και τη Βρετανία. Έκανε δηλαδή ένα τουρ στην Ευρώπη. Στην Ιταλία είπαμε ότι συναντήθηκε με τον Πάπα, τον Ματαρέλα και την Μελώνη. Στην Γερμανία συναντήθηκε και με τον Σόλτς, αλλά που τον βράβευσαν με το βραβείο Καρλομάγνο εκεί στο Άχεν. Μετά πήγε στο Παρίσι, συναντήθηκε με τον Μακρόν. Είπαμε ότι οι Ιταλοί θα δώσουν διάφορα οπλικά συστήματα που παράγει η αμυντική βιομηχανία της Ιταλίας, δεν αναφέρθηκε πια. Η Γερμανία ανακοίνωσε ένα πακέτο 2,7 δισεκατομμύριων ευρώ, είπαμε τι ακριβώς θα δώσουν. Το πιο σημαντικό κατά την άποψή μου είναι τα 4 συστήματα Iris με 12 εκτοξευτές και εκατοντάδες βλήματα αντιαεροπορικά για τα υψηλά ύψη. Οι Γάλλοι θα δώσουν δεκάδες, άμυχοι 10 τεθωρακισμένα οχήματα με πυροβόλο, αν δεν κάνω λάθος 105 χιλιοστών ή 120, δεν θυμάμαι τώρα. Είναι ένα τροχοφόρο άρμα. Ήδη γίνεται εκπαίδευση των Ουκρανών και τις επόμενες εβδομάδες θα είναι και αυτά στο πεδίο των μαχών. Και εκεί που έχουμε το μεγάλο πακέτο και το σημαντικό είναι από τη Βρετανία. Εκεί ο Σούνακ, καταρχάς ήδη έχουν παραδοθεί 200 πύραυλοι Storm Shadow, που είναι πύραυλοι cruise βρετανικής κατασκευής, και υπόσχεση για άλλους 400 να παραδώσουν. Θα πούμε κάτι γι' αυτό. Εκατοντάδες μη επανδρομένα αεροσκάφη βεληνικούς 200 χιλιόμετρων, αντιαεροπορικά συστήματα, και ο Σούνακ δήλωσε ότι το καλοκαίρι θα δεχθεί χειριστές από την Ουκρανία για να εκπαιδευτούν στα F-16. Όταν ρωτήθηκε αν θα δώσετε F-16 ή άλλα αεροσκάφη, αρνήθηκε να σχολιάσει, έκοψε, είπε δεν υπάρχει τέτοιο θέμα, το έκοψε αμέσως. Που φαίνεται ότι κάτι μαγειρεύεται. Είναι το τελευταίο βήμα που πιθανόν να κάνει η Δύση, παραχωρώντας μαχητικά αεροσκάφη δυτικής κατασκευής στην Ουκρανία. Επίσης ασκούνται νέες πιέσεις, όχι μόνο από την Ουκρανία, αλλά και από τις χώρες της Ανατολικής Ευρώπης, κυρίως της Βαλτικής, να δοθεί πρόσκληση στην Ουκρανία να συμμετέχει στη Σύνοδο Κορυφής που θα γίνει τον Ιούλιο στο Βίλνιους, την πρωτεύουσα της Λιθουανίας, για να γίνει δεκτή ως μέλος του ΝΑΤΟ. Θα διαβάσουμε ένα κείμενο μετά γι' αυτό. Είναι σημαντικό, πιστεύω. Επίσης έχουμε την επίσκεψη αύριο και μεθαύριο ο Λι Χούι, ο οποίος είναι υψηλόβαθμος διπλωματικός αξιωματούχος της Κίνας. Επισκέφτεται το Κίεβο. Είναι, αν δεν κάνω λάθος, η πρώτη επίσκεψη Κινέζου αξιωματούχου στο Κίεβο μετά την τηλεφωνική συνομιλία του Σι Τζίνπινγκ με τον Ζελένσκι. Το θέμα είναι η ειρήνη στην περιοχή, μια ειρηνευτική συμφωνία. Από ό,τι διάβασα διάφορους αναλυτές από δυτικά κέντρα αναλύσεων, λένε ότι ο στόχος της Κίνας είναι, χωρίς να την ενδιαφέρει ποιος είναι νικητής, είναι να εξασφαλιστεί η ειρήνη. Έχει τα δικά της σχέδια και εάν εξασφαλιστεί η ειρήνη, κατά κάποιο τρόπο θα έχει λόγο και στην αρχιτεκτονική ασφάλεια της Ευρώπης. Αυτά διαβάζω, αυτά σας λέω, τώρα δεν έχω άποψη για το θέμα. Λοιπόν, αυτά για τα θέματα της Ουκρανίας. Να περάσουμε στη Ρωσία.
Είχαμε τραυματίστηκε, έγινε μια έκρηξη αδιευκρίνιστο, ίσως ήταν και δολιοφθορά, δεν αναφέρεται πώς, έγινε μια έκρηξη στο Λουγκάνσκ και τραυματίστηκε ο λεγόμενος Υπουργός Εσωτερικών της Λαϊκής Δημοκρατίας του Λουγκάνσκ, αυτοαποκαλούμενης, της περιφέρειας δηλαδή που έχει προσαρτηθεί στην Ρωσία, του Ιγκόρ Κορνέτ, σύμφωνα με δήλωση του κυβερνήτη του Λουγκάνσκ, του Πασετσνίκ. Από την έκρηξη τραυματίστηκε βαριά και νοσηλεύεται στο νοσοκομείο ο Ιγκόρ Κορνέτ, όπως είπαμε, ο εκτελών χρέη Υπουργού Εσωτερικών, και άλλα 7 άτομα που ήταν στην συνάντηση. Επίσης είχαμε επιθέσεις με 3 πυράβλους Cruise Storm Shadow αγγλικής κατασκευής στο Λουγκάνσκ. Να πούμε ότι αυτή η Shadow, οι εκτιμήσεις των Ρώσων είναι ότι δόθηκαν για να χρησιμοποιηθούν κάποια στιγμή μαζικά για να πληγεί ο ναύσταθμος της Σεβαστούπολης στην Κριμαία. Θα διαβάσουμε ένα κείμενο μετά για αυτό το θέμα, που είναι πολύ σημαντικό νομίζω. Είπαμε ότι ο Μπριγκόζιν διέψευσε το δημοσίευμα της Washington Post. Ο διοικητής των στρατιωτικών δυνάμεων του ΝΑΤΟ στην Ευρώπη, ο στρατηγός Καβόλη, δήλωσε ότι είναι λάθος να πιστεύουμε ότι έχει αποδυναμωθεί η Ρωσία. Αυτή τη στιγμή διαθέτει 1000 ετοιμοπόλεμα μαχητικά αεροσκάφη. Ο στρατός της είναι μεγαλύτερος από ό,τι πριν τον πόλεμο και το ναυτικό της άθικτο. Άρα είναι μια υπολογίσιμη δύναμη και δεν αναφέρθηκε και στα πυρηνικά. Αυτό πιθανότητα γιατί υπάρχουν συζητήσεις ότι έχει αποδυναμωθεί η Ρωσία και τέτοια. Ο Μακρόν έκανε μια πάλι περίεργη δήλωση. Είπε ότι θα πρέπει να δοθούν εγγυήσεις ασφάλειας, σαφείς εγγυήσεις ασφάλειας στο Κίεβο. Δεν μίλησε για είσοδο στο ΝΑΤΟ, θα δούμε μετά τι γίνεται με αυτό. Αλλά ικανοποιώντας ταυτόχρονα τις ανησυχίες της Ρωσίας για τη δική της ασφάλεια. Εδώ τι λέει λοιπόν? Λέει όχι στο ΝΑΤΟ σαν να λέει ο Μακρόν, αποστατικοποιημένη η περιοχή τουλάχιστον από το Δνήπερο και ανατολικά, εκτιμήσεις μας είναι αυτές. Αυτή η δήλωση είναι μια στο καρφί και μια στο πέταλο του Μακρόν και έγινε μετά τη συνάντησή του με τον Ζελένσκι. Τώρα, ο Γκαλεώτη είναι ένας αρθογράφος στο Spectator. Γράφει λοιπόν το εξής: οι ναυτικές βάσεις στην Κριμαία δίνουν στη Ρωσία υπεροχή στον εύξηνο πόντο, κάτι που αναγκάζει τις χώρες του ΝΑΤΟ να αυξήσουν την παρουσία τους στην περιοχή, δήλωσε ο αρθογράφος του The Spectator Μαρκ Γκαλεώτη. Όσο οι ρωσικές δυνάμεις αναπτύσσονται στη Χερσόνησο της Κριμαίας, στην Ταυρική Χερσόνησο, ο εύξηνος πόντος θα συνεχίσει να υπόκειται στη βούληση και την ικανότητα της Μόσχας να απειλεί και να καταστέλει ό,τι κινείται σε αυτήν. Σύμφωνα με τον Γκαλεώτη, η Δυτική Στρατιωτική Συμμαχία θεωρούσε από καιρό την περιοχή του ευξήνου πόντου ως πρώτη γραμμή και βλέπει την Κριμαία ως πλατφόρμα για ρωσικές επιθέσεις και στόχο για αντίπεινα ουκρανικών αεροπορικών και θαλασσίων επιθέσεων. Ακριβώς λόγω αυτής της Χερσονήσου, οι δυνάμεις του ΝΑΤΟ κάνουν προκλήσεις κοντά στα ρωσικά σύνορα για να αμφισβητήσουν την κυριαρχία της Μόσχας στα ύδατα του ευξήνου πόντου που προσπαθεί να ελέγξει το στρατιωτικό μπλοκ, κατέληξε ο Γκαλεώτη. Λοιπόν, τι σημαίνει αυτό? Το έχουμε πει τόσες φορές ότι ο πόλεμος στην Ουκρανία ασφαλώς γίνεται και για άλλους λόγους, αλλά ο γεωστρατηγικός στόχος των Αγγλοσαξώνων είναι να ξαναπάρουν υπό τον έλεγχό τους διά της Ουκρανίας την Ταυρική, τη Χερσόνησο της Κριμαίας. Όποιος έχει την Κριμαία ελέγχει τον εύξηνο πόντο. Αυτό είναι. Και αν για τη Δύση ο εύξηνος πόντος είναι μια περιοχή πρώτης γραμμής, όπως ανέφερε, και αυτή η περιοχή ελέγχεται από τη Ρωσία δια της Κριμαίας, αντιλαμβάνεστε ότι ο πρώτος στόχος είναι η Κριμαία και να δούμε τι θα γίνει το επόμενο διάστημα, ποιος θα καταβάλει ποιον. Σήμερα είχαμε στο Μπριάνσκ
επίθεση με μη επανδρωμένο αεροσκάφος σε στρατιωτικές εγκαταστάσεις. Το Μπριάνσκ είναι περιφέρεια στην παραμεθόριο με την Ουκρανία, ρωσική περιφέρεια. Και εκεί είχαμε προχθές τις καταρρίψεις των 2 Mi-8 στρατιωτικά μεταγωγικά ελικόπτερα του ρωσικού στρατού, ενός Σουχόι 34 και ενός Σουχόι 35. Η μαύρη μέρα της ρωσικής πολεμικής αεροπορίας. Οι Ρώσοι δηλώνουν ότι κατέρεψαν έναν πύραυλο Storm Shadow βρετανικής κατασκευής, 7 βλήματα HARM, πιθανότατα αμερικανικής κατασκευής. Τα HARM είναι βλήματα εναντίον ραντάρ, και 10 πυράβλους HIMARS αμερικανικής κατασκευής. Επίσης έχουμε επίσκεψη στη Ρωσία του διοικητή του στρατού ξηράς της Δημοκρατίας της Νότιας Αφρικής, ενώ ο Πούτιν συγκάλεσε σήμερα Δευτέρα το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας της Ρωσίας, το οποίο συνήθως υπό κανονικές συνθήκες συγκαλείται κάθε Παρασκευή. Δεν ξέρουμε γιατί και πώς έγινε αυτό. Εν πάση περιπτώσει είχαμε αυτήν τη σύγκληση όπως ανακοινώθηκε. Πάμε τώρα στο θέμα του ΝΑΤΟ που είπαμε. Λοιπόν, διχασμός στο εσωτερικό του ΝΑΤΟ. Τα κράτη της Ανατολικής Ευρώπης θέλουν συγκεκριμένα και γρήγορα βήματα, ενώ μπαίνει φρένο σε αυτό το αίτημα από την εδώ είμαστε. Μπαίνει φρένο λοιπόν από τις ΗΠΑ. Το ΝΑΤΟ δεν θέλει την ένταξη της Ουκρανίας στη συμμαχία, κάτι που επιβεβαιώθηκε από την απόφαση των κρατών μελών του να μην προσκληθεί η Ουκρανία για να γίνει μέλος της συμμαχίας στη Σύνοδο Κορυφής που θα γίνει στο Βίλνιους της Λιθουανίας τον προσεχή Ιούλιο. Σύμφωνα με δημοσίευμα της Washington Post, τα κράτη-μέλη της συμμαχίας αποφάσισαν από τη μία πλευρά να μην απευθύνουν πρόσκληση στην Ουκρανία για να γίνει μέλος της, αλλά σε μια προσπάθεια να αντιμετωπίσουν την απογοήτευση, αν όχι τη δυσαρέσκεια και την οργή του Κιέβου, εξετάζουν από την άλλη πλευρά το ενδεχόμενο της αυξημένης αλληλεπίδρασης με την Ουκρανική πλευρά και του καθορισμού των όρων που θα ισχύσουν για την ένταξη της Ουκρανίας στη συμμαχία μελλοντικά. Βάσει του δημοσιεύματος που επικαλείται αξιωματούχους του ΝΑΤΟ, ανάμεσα στα 31 μέλη της συμμαχίας και παρά τις εκκλήσεις του Κιέβου, υπήρξε συνένεση στο ότι το ΝΑΤΟ δεν θα αποστείλει επίσημη πρόσκληση στην Ουκρανία για να γίνει μέλος του κατά τη διάρκεια της Συνόδου που θα γίνει 11 και 12 Ιουλίου στο Βίλνιους της Λιθουανίας. Πάντως, όπως αναφέρει το δημοσίευμα, τα κράτη της Ανατολικής Ευρώπης θέλουν να γίνουν συγκεκριμένα βήματα προς αυτό το στόχο, συμπεριλαμβανομένων και πιθανών δεσμεύσεων για το χρονοδιάγραμμα ένταξης της Ουκρανίας, αν και η ΗΠΑ και κάποια δυτικά κράτη τάσσονται υπέρ πιο μικρών βημάτων. Όπως αναφέρεται, αυτά τα βήματα θα μπορούσαν να είναι μια γραφειοκρατική αναβάθμιση σε ένα σώμα μεταξύ ΝΑΤΟ και Ουκρανίας ή αποφάσεις για περαιτέρω επέκταση της τεχνικής υποστήριξης του ΝΑΤΟ στον αμυντικό τομέα της Ουκρανίας. Το έχουμε ξαναπεί, ο Κλουθ σε άρθρο του Bloomberg είπε, παιδιά, άμα τη βάλουμε και ισχύσει αυτόματα το άρθρο 5, θα έχουμε πυρηνικό πόλεμο. Αυτό είναι το ζουμί, αλλά ας δούμε παρακάτω τι λέει. Αξιωματούχοι κρατών μελών της Βαλτικής πρότειναν στην Βορειοατλαντική Συμμαχία να στείλει επίσημη πρόσκληση στην Ουκρανία να ενταχθεί στο ΝΑΤΟ ή να ξεκινήσει τη διαδικασία καθορισμού ενός χρονικού πλαισίου ή ορισμένων όρων γι' αυτό. Μάλιστα, ο Υπουργός Εξωτερικών της Τσεχίας Γιάν Λιπαύσκι έκανε λόγο για την παροχή στην Ουκρανία ενός πραγματικού δρόμου που θα την οδηγήσει στο ΝΑΤΟ. Οι ΗΠΑ βάζουν φρένο γιατί θεωρούν ότι αυτό μπορεί να φέρει να μας οδηγήσει σε πόλεμο, ενώ ο Αμερικανός αξιωματούχος είπε να της δώσουμε υποστήριξη αλλά όχι να μπει στο ΝΑΤΟ, ο οποίος επισήμανε ότι οι σχέσεις μεταξύ του ΝΑΤΟ και της Ουκρανίας δεν θα είναι υψής της συμμαχίας εάν η Ουκρανία δεν μπορεί να εγγυηθεί την ικανότητα να υποστηρίξει το Κίεβο στον τομέα της ασφάλειας. Είπαμε το άρθρο 5 είναι το κύριο ζήτημα και λέγεται ότι αυτό το ζήτημα παίζεται ping-pong μεταξύ Γερμανίας, Γαλλίας και Ηνωμένων Πολιτειών. Ο ένας λέει
οι ενστάσεις είναι από εκεί, ο άλλος λέει ότι είναι από εκεί. Εν πάση περιπτώσει, και οι τρεις αυτές χώρες που είναι ισχυρότερες στο ΝΑΤΟ δεν θέλουν την Ουκρανία τώρα. Σύμφωνα με την Washington Post, τα κράτη-μέλη της συμμαχίας διενεργούν διαβουλεύσεις για να καθορίσουν τα επόμενα βήματα για την ένταξη της Ουκρανίας στη Δυτική Συμμαχία. Προσπαθούν να καταλήξουν σε μια κοινή θέση όσον αφορά το πόσο γρήγορα θα πρέπει το Κίεβο να βρίσκεται κάτω από την διατλαντική ομπρέλα και ασπίδα. Βρετανός διπλωμάτης αναφέρει ότι τα κράτη-μέλη του ΝΑΤΟ προσπαθούν να φτάσουν σε μια συμφωνία πριν από τη Σύνοδο Κορυφής που θα έδειχνε ενότητα και απτή υποστήριξη για την Ουκρανία, που θα διατηρούσε την πολιτική των ανοιχτών θερών και που θα υποδείκνυε την αργή πρόοδο στην υποψηφιότητα της Ουκρανίας, αλλά που θα σεβόταν και τις ανησυχίες ορισμένων κρατών μελών που σας προανέφερα. Οι τρεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η Γαλλία και οι δύο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, Γαλλία και οι Ηνωμένες Πολιτείες. Λέει, πάντως το Κίεβο, λέει η Washington Post, ασκεί έντονες πιέσεις για να προσκληθεί και να γίνει μέλος. Μάλιστα επικαλείται δηλώσεις της μόνιμης αντιπροσώπου της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ, της Νατάλια Γκαλιμπαρένκο, η οποία αναφέρει ότι η Σύνοδος Κορυφής του Βίλνιος δεν θα είναι ιστορική χωρίς απόφαση για το μέλλον της Ουκρανίας στη Συμμαχία. Η Γκαλιμπαρένκο πιστεύει ότι οι χώρες του ΝΑΤΟ πρέπει να καθορίσουν το δρόμο για την ένταξη του Κιέβου στη Συμμαχία και επίσης να αποφασίσουν για τον αλγόριθμο που θα ισχύσει για την πορεία της Ουκρανίας προς την ένταξη στο ΝΑΤΟ. Όταν της ζήτησαν να σχολιάσει εάν επαναληφθούν οι διατυπώσεις ότι οι πόρτες του ΝΑΤΟ παραμένουν ανοιχτές κτλ., αυτή το ξέκοψε και είπε, δεν αρκεί αυτό, θέλουμε δεσμεύσεις ξεκάθαρες. Δύσκολο να έχουμε τέτοιες δεσμεύσεις κατά την άποψή μου. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα μας. Λοιπόν, η Κίνα καταρχάς επισκέπτεται την Κίνα ο Πρωθυπουργός της Ρωσίας, ο Μιχαήλ Μιστούσιν. Αυτός θα ηγηθεί κυβερνητικής αντιπροσωπείας, θα συνοδεύεται και από ολιγάρχες Ρώσους, οι οποίοι είναι κορυφαίοι σε διάφορες τομείς, κατασκευαστικούς, ενεργειακούς κτλ., σε ένα φόρουμ που θα γίνει στην Κίνα. Είναι η πρώτη επίσκεψη του Μιστούσιν στην Κίνα από τότε που ανέλαβε το 2020 ως Πρωθυπουργός και γίνεται σε μία περίοδο που ενώ ισχύουν οι κυρώσεις, η Κίνα αρνείται να εφαρμόσει κυρώσεις και προφανώς αυτή η επίσκεψη έχει ως στόχο τη σύσφυξη, τη διεύρυνση και την εμβάθυνση των εμπορικών και των οικονομικών σχέσεων των δύο χωρών. Ο Πρωθυπουργός Μισούστιν και ο αναπληρωτής Πρωθυπουργός αρμόδιος για ζητήματα ενέργειας Αλεξάντερ Νόβακ θα λάβουν μέρος στο επιχειρηματικό φόρουμ Ρωσίας-Κίνας στη Σανγκάη στις 23 Μαΐου, σε μια εβδομάδα δηλαδή, σύμφωνα με πρόσωπα που γνωρίζουν το θέμα και τα οποία επικαλείται το πρακτορείο Bloomberg. Στην αποστολή θα λάβει μέρος ο Ρώσος δισεκατομμυρίουχος Όλεγκ Ντεριπάσκα, ενώ μεγιστάνες των λιπασμάτων Αντρέι Γκούριεφ και Αντρέι Μελνιτσένκο, ο κατασκευαστής αγωγών Δημήτρη Πουμπιάνσκι και ο Αλεξέη Μορντάσοφ του κολασσού του Χάλεβα και των εξορίξεων Σέβερσταλ έχουν προσκληθεί επίσης να συμμετέχουν. Δεν έγινε γνωστό αν θα συμμετέχουν οι ίδιοι, αν θα στείλουν υψηλόβαθμα στελέχη των εταιρεών τους. Πάντως είναι σημαντικό ότι συμμετέχουν οι γίγαντες κατασκευαστικοί, ενεργειακοί και των εργοστασίων παραγωγής λιπασμάτων κτλ. Της Ρωσίας. Επίσης, όταν του ζήτησαν του Μισούστιν ή του εκπροσώπου του να σχολιάσει το θέμα από το Bloomberg, είπε δεν έχουμε κανένα σχόλιο. Είπαμε ότι η Κίνα δεν επιβάλλει κυρώσεις και να θυμίσουμε ότι ο Μισούστιν θα δει και τον Λι Τζινπίνγκ για να συζητήσουν επί νέων οικονομικών και εμπορικών συμφωνιών μεταξύ Κίνας και Ρωσίας. Να θυμίσουμε ότι το Μάρτιο ο Τζινπίνγκ επισκέφθηκε τη Μόσχα και μάλιστα τον επισκέφθηκε λίγες μέρες μετά την έκδοση του Διεθνούς Εντάλματος Σύλληψης από το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, που δείχνει η Κίνα την άποψή της ότι δεν... Τώρα, υπάρχει ένα ενδιαφέρον δημοσίευμα, δεν θα το δούμε όλο, μόνο μερικά στοιχεία, που αναφέρεται σε αυτό το τεράστιο σχέδιο της
Κίνας, Belt and Road, που είναι ένα πραγματικά τεράστιο φαραωνικό σχέδιο, δίκτυο σιδηροδρόμων και οδικών αξώνων, με το οποίο η Κίνα θέλει να κατευθύνει κυρίως μέσω των σιδηροδρόμων τις μεταφορές εμπορικών προϊόντων, είτε τις εξαγωγές είτε και τις εισαγωγές, κυρίως τις εξαγωγές, δια των σιδηροδρόμων, οι οποίοι, λέει, είναι πολύ φθηνότεροι από τις αεροπορικές μεταφορές και πολύ πιο γρήγοροι από τις ατμοπλοϊκές. Όχι πιο φθηνοί, αλλά πιο γρήγοροι. Άρα και μέσα από αυτή τη διαδικασία καταρχάς θέλει να πάει σε χώρες που δεν έχουν θάλασσες. Και τώρα τα φορτώνω σε ένα φορτηγό, ένα κοντέινερ και πάει. Ενώ ένα τρένο μπορεί να πάρει και 1000 κοντέινερ, έτσι. Δεν ξέρω αν μπορεί 1000, αλλά εν πάση περιπτώσει πάρα πολλά. Λέει λοιπόν ότι κατασκευάζουν ένα σιδηρόδρομο, μια σιδηροδρομική γραμμή άξονας από την επαρχία Γιουνάν στο Λάος, την Ταϊλάνδη και το Βιετνάμ. Δηλαδή θα περνάει από την πρωτεύουσα του Λάος, από την Μπαγκόγκ και θα καταλήγει στην Πνομ Πεν. Και αυτό λοιπόν θα είναι και για εμπορική αμαξοστοιχεία, αλλά και ταχεία επιβατική αμαξοστοιχεία σε όλη αυτή την, ενώνει δηλαδή την περιοχή. Υπάρχει και ο νοτιοανατολικός άξονας που θα πηγαίνει από τη Βόρεια Κίνα στη Ρωσία και από την Μογγολία στην Κίνα και αντιστρόφως, από τη Μογγολία κυρίως για να μεταφέρουν κάρβουνο από τεράστια αποθέματα που έχει αυτή η χώρα. Άρα θέλουν να ενώσουν την κεντρική Ασία με την ανατολική Κίνα στην ουσία. Υπάρχει ο βόρειος άξονας, ο οποίος κατευθύνεται στη Ρωσία, και ο άξονας του βορρά προς τη Μογγολία, στο επίκεντρο είναι η αποσύνδεση των αγορών ή της εξάρτησης τέλος πάντων της Κίνας από τη Δύση. Προσέξτε, η απόσπαση της Ευρώπης από τη ΣΥΠΑ, τουλάχιστον στο μέτρο του δυνατού, είναι ένα σημαντικό στόχος εξωτερικής πολιτικής για την Κίνα και η βαθύτερη οικονομική ολοκλήρωση που ενισχύεται από ισχυρότερες σιδηροδρομικές συνδέσεις θα βοηθούσε σε αυτό, δήλωσε ο Στέφεν Όλσον, ανώτερος ερευνητής στο Ίδρυμα Χίνριχ. Ομοίως, μέρος του κινήτρου της Κίνας για την κατασκευή σιδηροδρομικών συνδέσεων στο πλαίσιο του ΑΣΕΑΝ είναι να φέρει την Κίνα περισσότερο στην καρδιά του περιφερειακού εμπορίου, είπε αναφερόμενος στη Δεκαμελή Ένωση Εθνών της Ανατολικής Ασίας, ο Στέφεν Όλσον. Ο Όλσον πρόσθεσε επίσης ότι ενώ ο σιδηρόδρομος θα μπορούσε να αλλάξει το παιχνίδι για μια οικονομία όπως το Λάος, η ευθύνη για την ολοκλήρωση των γραμμών και των υποδομών η Κίνα την ρίχνει στις χώρες. Είναι το γνωστό σύστημα, κάντε τα εσείς, το χρηματοδοτώ εγώ και αν δεν μπορείτε να πληρώσετε γίνονται δικά μου. Το Πεκίνο δηλώνει ότι το εμπόριο με τις χώρες του δικτύου Belt and Road αντιπροσωπεύει περίπου το 1/3 των συνολικών εισαγωγών και εξαγωγών της Κίνας. Το πρώτο τρίμηνο το εμπόριο με αυτές τις περιοχές αυξήθηκε κατά 16,8% το 2023. Η πραγματική όθηση στο εμπόριο από τις σιδηροδρομικές γραμμές είναι δύσκολο να μετρηθεί, δήλωσε η Φρανσουάζ Χουάνγκ, ανώτερη οικονομολόγος της Allianz Trade. Τόνισε ότι η μεταφορά εμπορευμάτων μέσω σιδηροδρόμων είναι σημαντικά φθηνότερη από την αεροπορική και ταχύτερη από ότι οδικός και διαθαλάσσης. Επίσης, εκθέσεις δείχνουν ότι οι σιδηροδρομικές γραμμές χρησιμοποιούνται περισσότερο για τη μεταφορά κινέζικων εξαγωγών παρά για εισαγωγές. Άρα θέλει να τονώσει τις εξαγωγές της η Κίνα και όχι τις εισαγωγές της. Λοιπόν, να πάμε τώρα σε ένα άλλο άρθρο το οποίο είναι πολύ ενδιαφέρον. Όπως είναι γνωστό, το ΝΑΤΟ ιδρύθηκε το 1948, το 1952 μπήκαμε σαν δίδυμα κράτη η Ελλάδα και η Τουρκία στο ΝΑΤΟ και ιδρύθηκε κυρίως για την αντιμετώπιση της σοβιετικής απειλής και μάλιστα ονομάστηκε Βόρειο Ατλαντικό Σύμφωνο γιατί για τις ΗΠΑ που έπαιξαν πρωταγωνιστικό ρόλο στην ίδρυση ήθελαν να ασφαλίσουν και να αντιμετωπίσουν δι' αυτής της συμμαχίας
οποιαδήποτε απειλή προέρχεται από το Βόρειο Ατλαντικό προς τα παράλια, τα ανατολικά παράλια των Ηνωμένων Πολιτειών. Αυτό ήταν και αυτό είναι βασικά, και μέσα σε αυτή τη διαδικασία λειτουργεί προστατευτικά στο βαθμό που λειτουργεί και για τις χώρες της Ευρώπης. Όμως από τότε που διαλύθηκε η Σοβιετική Ένωση δεν είχε γίνει κάποια σημαντική αλλαγή των επιχειρησιακών σχεδίων του ΝΑΤΟ. Τώρα έχουμε μία πολύ σημαντική αλλαγή, η οποία μάλιστα είναι επιχειρησιακά σχέδια 4.000 σελίδων, και γίνεται μια αναφορά στην El País, στην ισπανική εφημερίδα, από την αρθογράφο την κυρία Μαρία Σαχουκουίλο, η οποία έχει πηγές στο ΝΑΤΟ, τις επικαλείται, και θα διαβάσουμε ένα κομμάτι του άρθρου για να δούμε πού πηγαίνουμε. Το ΝΑΤΟ ολοκληρώνει τη μεγαλύτερη μεταρρύθμιση της κοινής του στρατηγικής εδώ και πάνω από 3 δεκαετίες, τότε που διαλύθηκε η Σοβιετική Ένωση και το Σύμφωνο της Βαρσοβίας, προκειμένου να αντιμετωπίσει τις κυριότερες απειλές της εποχής, τη Ρωσία και την τρομοκρατία. Σε 4.000 σελίδες τα λεγόμενα περιφερειακά σχέδια αναπτύσσουν την αρχιτεκτονική της νέας γεωπολιτικής πραγματικότητας που έχει δημιουργηθεί μετά την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Η Συμμαχία θα επανεξετάσει ορισμένες από τις στρατιωτικές της μεθόδους. Αντί για μεγάλες επεμβάσεις, θα προτιμά στο εξής την αποστολή μικρότερων ταγμάτων ή σχηματισμών των 5.000 ανδρών. Και αυτό προκειμένου να αντιμετωπιστούν οι κυριότερες απειλές που προέρχονται από τη Μόσχα. Στρατιωτικές, υβριδικές, δολιοφθορές ή απειλές για την κυβερνοασφάλεια. Άρα αυτό το δόγμα δεν αφορά έναν μαζικό πόλεμο με τη Ρωσία, αφορά επέμβαση με σχηματισμούς μέχρι 5.000 ανδρών σε τοπικό επίπεδο. Άρα δεν συμπεριλαμβάνεται η εμπλοκή του ΝΑΤΟ στον πόλεμο της Ουκρανίας, γιατί εκεί χρειάζεται εκατοντάδες χιλιάδες στρατεύματα. Οι ηγέτες των 31 συμμαχικών χωρών θα εγκρίνουν τη νέα στρατηγική τον Ιούλιο, 11-12, που θα γίνει στο Βίλνιους. Οι σύμμαχοι θα γνωρίζουν ακριβώς τι δυνάμεις χρειάζονται, όπως και πού, πώς και πότε θα τις αναπτύσσουν, δήλωσε ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ Γιένς Στόλτεμπεργκ πριν από μία σύνοδο του ΝΑΤΟ στις Βρυξέλλες, όπου συζητήθηκε αυτή η νέα στρατηγική που είναι υπό έγκριση. Η Ατλαντική Συμμαχία έχει ήδη από την ίδρυσή της εκπονήσει σχέδια για την αντιμετώπιση των απειλών που προέρχονται από τη Ρωσία. Στην πραγματικότητα, το ΝΑΤΟ ιδρύθηκε ως ένας οργανισμός απέναντι στην Σοβιετική Ένωση. Η νέα πραγματικότητα όμως που προκάλεσε η ρωσική εισβολή στην Ουκρανία κατέστησε αναγκαία την αναθεώρηση της στρατηγικής του. Η στρατηγική αυτή αναπτύσσεται σε διάφορα επίπεδα. Τα εθνικά, το λεγόμενο στρατηγικό καπέλο που καλύπτει τις 3 μεγάλες ζώνες, Βόρειος Ατλαντικός, Κεντρική Ευρώπη και Νότος από την Ισπανία, Γαλλία, Ιταλία, Ελλάδα μέχρι Τουρκία, και τη λεπτομερή ανάλυση των απειλών και των αντιδράσεων ανατομέα, ξηρά, θάλασσα, αέρα, διάστημα και κυβερνοχώρος. Οι απειλές και τα σενάρια είναι διαφόρων ειδών, όπως λένε στην El País πηγές του ΝΑΤΟ. Από την πιθανότητα να αναπτύξει η Ρωσία χιλιάδες στρατιώτες στα ανατολικά σύνορά της Συμμαχίας, μέχρι τις αδυναμίες των υποδομών των νατοικών χωρών που ήρθαν στην επιφάνεια με τις επιθέσεις κατά των αγωγών Nord Stream. Το επεισόδιο εκείνο οδήγησε τη Συμμαχία να αυξήσει την προστασία των υποθαλασσίων καλωδίων των επικοινωνιών, των αγωγών αερίου και άλλων κρίσιμων υποδομών, για να αποφύγουμε κάποια δολιοφθορά. Στη Σύνοδο της Μαδρίτης, που πραγματοποιήθηκε πέρσι Ιούνιο του 2022, είχε ήδη χαρακτηριστεί η Ρωσία πιο σημαντική και άμεση απειλή και είχε αποφασιστεί να ενισχυθεί σημαντικά η άμυνα της Συμμαχίας. Η νέα στρατηγική του ΝΑΤΟ δεν ικανοποιεί τους περισσότερους εταίρους της Ανατολικής Ευρώπης, που φοβούνται ότι τα σχέδια είναι υπερβολικά θεωρητικά και ζητούν πιο συγκεκριμένες δεσμεύσεις. Πηγές της Συμμαχίας αναγνωρίζουν ότι κάτι τέτοιο θα χρειαστεί περισσότερους πόρους, όπως και το να αυξηθούν οι αμυντικές δυνάμεις, οι αμυντικές δαπάνες των κρατών μελών. Έχει συμφωνηθεί να φτάσουν στο 2%, όμως η Ισπανία έχει 1,09%, το Βέλγιο 1,18% και όσες χώρες δεν τηρούν αυτήν την πρόταση, τη δέσμευση του ΝΑΤΟ, δεν υφίστανται και καμία συνέπεια. Άρα, λοιπόν, αυτά για το νέο επιχειρησιακό δόγμα του ΝΑΤΟ στην ουσία, για τα νέα σχέδια του ΝΑΤΟ, 4.000 σελίδων,
Πάμε τώρα σε ένα πολύ σοβαρό θέμα, τα έχουμε πει τόσες φορές. Η Συρία, όπως είπαμε, αποκλείστηκε από τον Αραβικό Σύνδεσμο από το 2011. Τι είναι ο Αραβικός Σύνδεσμος? Είναι 22 αραβικές χώρες, 500.000 άνθρωποι, ο πληθυσμός των χωρών αυτών, 13 εκατομμύρια τετραγωνικά χιλιόμετρα η έκτασή τους, 100 Ελλάδες έχουμε πει, και αν ο αραβικός κόσμος, θα μου πείτε τώρα, εμείς μιλάμε για ενότητα, εμείς είμαστε ένα κράτος και δεν μπορούμε να έχουμε ενότητα στο εσωτερικό. Θα έχουν αυτοί τώρα 22 κράτη που έχουν και αντιτιθέμενα συμφέροντα, εν πάση περιπτώσει. Εάν ο αραβικός κόσμος, που έχει τουλάχιστον μια θρησκευτική ομοιογένεια, κατορθώσει να ενωθεί, θα είναι ένας πόλος στην παγκόσμια αρχιτεκτονική ασφάλειας. Όμως δεν το έχουν καταφέρει, παρόλα αυτά είναι ένας σημαντικός παράγοντας στο διεθνές σύστημα. Απέβαλαν την Συρία τον Νοέμβριο, αν δεν κάνω λάθος, το 2011. Τώρα λοιπόν, 9 Μαΐου απίφθηναν επίσημη πρόσκληση, νομίζω, ο Μπιν Σαλμάν στον Άσαντ. Τώρα έγινε δεκτή για πρώτη φορά αντιπροσωπεία της Συρίας σε μία σύνοδο που γίνεται στη Τζέντα. Για να δούμε το σχετικό δημοσίευμα. Η Συρία έθεσε τέλος σε διπλωματική απομόνωση 10 και πλέον ετών στο πλαίσιο του Αραβικού Συνθέσμου, καθώς Σύριοι αξιωματούχοι συμμετείχαν σήμερα σε προπαρασκευαστική σύνοδο πριν από τη Σύνοδο Κορυφής που θα διεξαχθεί την επόμενη Παρασκευή στη Σαουδική Αραβία, στην Τζέντα, όπως είπαμε. Καλωσορίζω την Αραβική Συριακή Δημοκρατία στους κόλπους του Συνδέσμου των Αραβικών Κρατών, δήλωσε ο Σαουδάραβας Υπουργός Οικονομικών Μοχάμετ Αλ Τζάνταν κατά τη σύνοδο που γίνεται στη Τζέντα, η οποία αναμεταδόθηκε απευθείας από τη δημόσια τηλεόραση της Σαουδικής Αραβίας Αλ Αχμπάρια. Άρα όρος ο αραβικός κόσμος είδε τη Συριακή αντιπροσωπεία να την καλωσορίζουν οι Σαουδάραβες. Είναι η πρώτη φορά από τον Νοέμβριο του 2011, είπαμε τότε, ανέστηλαν την συμμετοχή επειδή ο Άσαντ χρησιμοποίησε βία για την καταστολή των διαδηλώσεων. Είπαμε ότι η πρώτη πρόσκληση έγινε στις 7 Μαΐου που κάλεσαν τον Άσαντ. Ο Σαουδάραβας πρίγκιπας διάδοχος Μοχάμετ Μπιν Σαλμάν είχε προσκαλέσει τον Σύρο πρόεδρο στην ετήσια σύνοδο κορυφής που θα διεξαχθεί την Παρασκευή 19 Μαΐου, την ημέρα δηλαδή που είναι η επέτειος της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού, στη Τζέντα, στη θάλασσα, την Ερυθρά Θάλασσα. Πρόκειται για την πρώτη συμμετοχή μετά το 2010. Την τελευταία φορά που συμμετείχε ο Άσαντ στη Σύνοδο Κορυφής ήταν όταν είχε γίνει το 2010 στη Λιβύη. Είπαμε ότι όλες οι χώρες σιγά σιγά, πρώτα τα Εμιράτα ήταν αυτά από το 2018 που άνοιξαν την πρεσβεία τους, ξαναλειτουργήσαν διπλωματικές αντιπροσωπείες, τώρα και η Σαουδική Αραβία κάνει το ίδιο. Είπαμε ότι η μόνη χώρα που αρνείται να εξομαλύνει τις σχέσεις είναι το Κατάρ. Γιατί? Διότι το Κατάρ ήταν αυτό που πλήρωσε τον πόλεμο και καταστράφηκε αυτή η χώρα. Εν πάση περιπτώσει, σημασία έχει ότι ο Άσαντ την άλλη Παρασκευή, την Παρασκευή που έρχεται δηλαδή, θα είναι εκεί. Πάμε τώρα στις εκλογές στην Τουρκία. Λοιπόν, μιλάμε η ανατροπή της ανατροπής, ο ανατροπή. Έχουμε τα αποτελέσματα, τα έχετε διαβάσει, να τα ξαναπούμε. 49,4 ο Ερντογάν, περίπου 44,95 ο Κιλισδάρογλου και 5,2% ο Γάνος, Σινάν ο Γάν, ο τρίτος υποψήφιος πρόεδρος. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει δεύτερο γύρο στις 28 Μαΐου. Ένα άλλο σημαντικό ζήτημα είναι ότι η συμμαχία, η λαϊκή συμμαχία, δηλαδή Ερντογάν και Γκρίζη Λίκη, έχουν 321 έδρες ή 22, ακόμα δεν είναι οριστικό, στις 600, δηλαδή ελέγχουν ήδη τη Βουλή. Άρα πηγαίνουμε τώρα για το δεύτερο γύρο, με τον Ερντογάν να υπολείπεται μισής μονάδας περίπου, λίγο παραπάνω, για να πιάσει το 50% και να έχει ελέγξει τη Βουλή και θα έχει να επικαλείται
αυτό το διάστημα των 2 εβδομάδων ότι αφού ελέγχω εγώ τη Βουλή, δεν μπορεί να εκλεγεί άλλος πρόεδρος γιατί δεν μπορεί να κυβερνήσει. Πώς θα κυβερνήσει ο Κιλισδάρογλου αν εκλεγεί, όταν δεν θα μπορεί να περάσει το ένα νόμο? Δεν μπορεί να κυβερνάει 5 χρόνια μόνο με προεδρικά διατάγματα. Είναι το σύστημα που έφτιαξε ο Ερντογάν για τον εαυτό του, στα μέτρα του δηλαδή, κουστούμι στα μέτρα του. Άρα αυτό είναι ένα επιχείρημα. Μην επιλέξετε, άσε που έχουν πει και άλλα για τον Κιλισδάρογλου, μην επιλέξετε την πολιτική αστάθεια, εδώ ελάτε την πολιτική σταθερότητα. Φυσικά, υπάρχει ένα θέμα μέχρι τις 28, αν και όλα είναι υπέρ του Ερντογάν, υπάρχει ένα θέμα. Εάν η οικονομία, λόγω της νίκης αυτής της νίκης στη Βουλή, αλλά και στις προεδρικές εκλογές του Ερντογάν, ήδη σήμερα το χρηματιστήριο της Κωνσταντινούπολης είχε κάθετη πτώση, είχε πτώσει και η λίρα έναντι του δολαρίου, νομίζω με το ευρώ ήταν ίσα βάρκα ίσα νερά. Εάν λοιπόν αυτές τις 14 μέρες έχουμε ραγδαία επιδείνωση της οικονομίας, αυτό μπορεί να επηρεάσει σε ένα βαθμό τις εκλογές. Ποιος άλλος μπορεί να επηρεάσει? Ο Σινάν Ογάν. Ο Σινάν Ογάν, ο τρίτος υποψήφιος, είχε εκλεγεί βουλευτής στο νομό Ιγντήρ. Βρίσκεται πέρα στα σύνορα με την Αρμενία και τον Ατζιβάν το Ιγντήρ, δηλαδή στη βόρειο-ανατολική Τουρκία. Είχε εκλεγεί βουλευτής του ΜΕΧΑΠΕ το 2012 νομίζω, τον εκδίωξε το ΜΕΧΑΠΕ, τον διέγραψε το 2015, προσέφηκε στα δικαστήρια, ξαναγύρισε, τον ξαναδιέγραψε ο Μπακτσελή, άρα δεν τα έχει καλά με τον Μπακτσελή, αλλά παρόλα αυτά είναι ένας γκρίζος λύκος, ακροδεξιός, εθνικιστής, παντουρκιστής κτλ. Αυτός λοιπόν έκανε μια δήλωση. Καταρχάς ήταν η έκπληξη και ο πιο καθαρός νικητής των εκλογών είναι αυτός. Γιατί ο Ερντογάν έχασε και 50-60 έδρες έχασε το κόμμα του στις εκλογές. Νικητής είναι, αλλά με απώλειες. Ο μόνος νικητής λοιπόν σύμφωνα με Τούρκους αρθογράφους είναι ο Σινάν Ογάν, ο οποίος ξεκίνησε από το πουθενά, πήρε ένα 5%, διπλάσιο ποσοστό από τα 2 κόμματα που τον στήριζαν, από τα ποσοστά που πήραν τα 2 κόμματα που τον στήριζαν στις βουλευτικές εκλογές. Διπλάσιο ποσοστό, που σημαίνει ότι συγκεντρώνει συμπάθειες από τον εθνικιστικό χώρο. Αυτός λοιπόν τι λέει? Εγώ λέει να στηρίξω τον Κιλισδάρογλου, αλλά να κόψει δεσμούς με το ΧΑΝΤΕΠΕ, με τους Κούρδους. Συγγνώμη, εσύ έχεις 5%. Εάν διώξετε τους Κούρδους που πήραν 11%, πόσο πήραν, ποιο το κέρδος για τον Κιλισδάρογλου? Πάλι δεν θα βγει. Εν πάση περιπτώσει έκανε αυτή τη δήλωση. Δεν ξέρω τι. Ο Κιλισδάρογλου τον πήρε τηλέφωνο και τον συνεχάρει για την επιτυχία του, που σαν να του είπε έλα εδώ. Εν πάση περιπτώσει, και να πει ο Σινάν Ογάν ότι στηρίζει τον Κιλισδάρογλου, δηλαδή και να άρει τις ενστάσεις του με τους Κούρδους που τους θεωρεί τρομοκράτες, πιστεύω ότι δεν θα τον ακολουθήσουν οι ψηφοφόροι του. Οι ψηφοφόροι, έστω και το μισό της εκατό ψηφοφόροι του, να ακολουθήσουν τον Ερντογάν, το 1% από το 5% που έχει, λόγω ιδεολογικής συγγένειας με τη Λαϊκή Συμμαχία του Ερντογάν, ο Ερντογάν θα εκλεγεί. Όπως αποδείχθηκε, είναι παρακινδυνευμένο να κάνεις, θα δούμε μετά γιατί, να κάνεις προβλέψεις ή να πιστεύεις και σε δημοσκοπήσεις, έτσι. Αλλά φαίνεται ότι όλα τα στοιχεία, τα δεδομένα που έχουμε, και δεν έχουμε πλέον δημοσκοπήσεις, έχουμε δεδομένα. Τι έχει πει η κάλπη? Ότι ο Ερντογάν θα πάει καβάλα στα άλογο ως τις 28 Μαΐου. Θα περιμένουμε πάντως, γιατί κάλπη είναι αυτή, γκαστρωμένη είναι, δεν ξέρεις τι βγάζει το πρωί. Πάμε τώρα να δούμε ποιες είναι οι 4 ανατροπές, τις οποίες έχω και τα αριθμητικά στοιχεία, δεν χρειάζεται τώρα. Η πρώτη ανατροπή είναι ο Σινάν Ογάν. Τι έγινε με το Σινάν Ογάν? Ο Σινάν Ογάν πήρε 50% παραπάνω από ό,τι πήραν τα κόμματα που τον στηρίζουν. Αυτό είναι μια ανατροπή. Και πήρε 50% από ό,τι τον έδειχναν όλες οι δημοσκοπήσεις. Μία ανατροπή. Δεύτερη, το κόμμα εθνικιστικής δράσης του Ντεβλέτ Μπαχτσελή, όλες οι δημοσκοπήσεις το έδειχναν από το 6 μέχρι το 8%.
και πήρε 10,2, 10,02, 10, πάνω από 10 τέλος πάντων. Τι σημαίνει αυτό? Πήρε πάνω από 30% από ό,τι τον έδειχναν όλες οι δημοσκοπήσεις. Μάλιστα, επειδή υπήρχε φόβος για τον Ερντογάν, για την Λαϊκή Συμμαχία, να πέσει κάτω από το 7%, ακούγεται, μου είπαν δηλαδή από εκεί, από τη χώρα, από την Τουρκία, ότι κάποιοι ψήφοι πήγαν από το ΑΚΠ, πήραν γραμμή σε ορισμένες εκλογικές περιφέρειες για να εκλέξουν και βουλευτή, να ψηφίσουν το ΜΧΠ. Αλλά δεν είναι δυνατόν το 30% απόκληση. Αυτό είναι λοιπόν η δεύτερη ανατροπή. Τρίτη ανατροπή. Όλες οι δημοσκοπήσεις, δηλαδή από τις 12 που είδαμε την τελευταία εβδομάδα, με εξαίρεση μία, έδειχναν τον Κιλισδάρογλου στο 49%, κάποιους και στο 50,5% και 4 με 5 μονάδες πίσω στον Ερντογάν. Λες εκτός από μία νομίζω. Μιλώ για 10 δημοσκοπήσεις και δεν ήταν όλες της αντιπολίτευσης, υπάρχουν και δημοσκοπήσεις που κάνουν τη δουλειά τους. Τώρα λοιπόν συνέβη ακριβώς το αντίθετο. Δηλαδή πήρε 49,5% περίπου ο Ερντογάν και 5 μονάδες πίσω, 4 μονάδες πίσω ο Κιλισδάρογλου. Δηλαδή είχαμε και εδώ μια ανατροπή. Τέταρτη ανατροπή. Όλοι περίμεναν ότι θα έχει ο Ερντογάν απώλειες στους σεισμοπαθείς νομούς. Γιατί? Διότι αυτά που είδαμε στις τηλεοράσεις, να καταραίουν ολόκληρα οικοδομικά τετράγωνα που είχαν πάρει άδεια από τους φίλους του Ερντογάν και τους κατασκευαστές που είναι χρηματοδότης του Ερντογάν, είδαμε τότε ότι γκρεμίστηκε το όνειρο, το όραμα, η εικόνα που είχε κάνει ο Ερντογάν για τον εαυτό του, για τη Μεγάλη Τουρκία, γκρεμίστηκε και θαύτηκε στα χαλάσματα. Και 50.000 νεκροί, που σημαίνει μισό εκατομμύριο συγγενείς τους που έχασαν δικούς τους ανθρώπους και περίπου 10 εκατομμύρια σεισμοπαθείς. Χθες υπήρχε δημοσίευμα προχθές ότι σε σεισμοπαθείς που μένουν σε αντίσκαινα δίνουν 5 λίτρα νερό την εβδομάδα. Πόσιμο νερό. Τους δίνουν δηλαδή δωρεάν 5 λίτρα. Λέω άλλος, εγώ τα 5 λίτρα τα πίνουμε σε μια μέρα. Θέλω να πω, ενώ ζουν αυτή τη δυστυχία να έχουν χάσει πατέρα, αδερφό, ξάδερφο και τα λοιπά συγγενείς, ενώ ζουν στην αντίσκαινα, ενώ υπεύθυνος για την τραγωδία είναι ο σεισμός, αλλά αν ίσχυε ο αντισεισμικός κανονισμός, αν τον εφάρμοζαν, θα ζούσαν όπως τον εφάρμοσε ένας δήμαρχος στο Οσμάνιε του κόμματος του Κιλισδάρογλου και δεν είχε ούτε έναν νεκρό, ούτε έναν. Παρ' όλα αυτά τι έγινε? Είδα τα αποτελέσματα το 2018 και τώρα, και των προεδρικών και των βουλευτικών. Για παράδειγμα στο Μαράς, στο Καραμάν Μαράς. Εκεί ο Ερντογάν έχασε μια μονάδα. Μία μονάδα μόνο. Δηλαδή, ίσα βάρκα ίσα νερά. Σε κάποιους νομούς αύξησε τη δύναμή του. Αυτό ανατροπή. Κανείς δεν το περίμενε. Όλοι περίμεναν ότι θα γίνει το αντίθετο. Ότι θα έχει αιμορραγία ο Ερντογάν σε αυτές τις περιοχές. Ούτε αυτό έγινε. Εδώ λοιπόν έχουμε πραγματικά ένα φαινόμενο, έτσι. Να κάνουμε, γράφω ένα άρθρο γι' αυτό, αλλά να κάνουμε μερικές επιγραμματικές επισημάνσεις. Τι ήταν αυτό που έκρινε την πορεία των εκλογών? Υπάρχει μια άποψη που δεν είναι δική μου, έρχεται από πέρα, ότι το κράτος επέλεξε Ερντογάν. Δηλαδή αυτό που δεν φάνηκε στις δημοσκοπήσεις ήταν η βούληση του κράτους. Δηλαδή το κράτος κινητοποίησε μηχανισμούς που δεν απαντούν στις δημοσκοπήσεις, δεν φαίνεται η δύναμή του στις δημοσκοπήσεις, κινητοποίησε τους μηχανισμούς και επέλεξε τον Ερντογάν αντί του Κιλισδάρογλου για έναν και μοναδικό λόγο. Διότι δεν εμπιστεύονταν τον Κιλισδάρογλου επειδή για να ανατρέψει τον Ερντογάν έκανε συμμαχία με τους Κούρδους και με κάποιους άλλους και με τους γκουλενιστές, με όποιους θεωρούν απειλή. Με τη Δύση. Το κράτος λοιπόν δεν θέλει δεσμούς με τη Δύση ή δεν θέλει να είναι υπόδουλο στη Δύση και είπε με τον Ερντογάν. Επίσης, με ένα τέτοιο σοβαρό πρόβλημα οικονομίας. Δεν μιλώ συνολικά η τουρκική οικονομία, μιλώ για την οικονομία των πολιτών, που υπάρχει σοβαρό πρόβλημα. Τα κρεμμύδια και οι πατάτες. Γιατί ο κόσμος
Δεν πήγε με τον Κιλισδάρογλου και πήγε με τον... Ο οποίος Κιλισδάρογλου είπε θα σας φέρω όλα τα λεφτά που κλέψαν πίσω, θα. Λοιπόν, ακούστε, εκεί είχαμε δύο μοντέλα. Το ένα είναι το μοντέλο του ηγέτη Ερντογάν, ο οποίος είναι πιστός, υποτίθεται πιστός, Σουνίτης, επικαλείται συνεχώς τον Αλλάχ και όλα αυτά, συνεχώς, γιατί ξέρει σε ποια κοινωνία απευθύνεται, σε τι ψηφοφόρους απευθύνεται. Και από την άλλη πλευρά, αυτό είναι το μοντέλο Ερντογάν. Και είναι και χαρισματικός, έτσι. Τώρα, άσχετα με τα δικά μας, είναι ένας χαρισματικός ηγέτης. Του μπαλκονιού και χωρίς κείμενο μιλάει πάντα κτλ. Απ' την άλλη πλευρά, τώρα δεν ξέρω ποιοι ήταν οι σύμβουλοι του, προσπάθησαν να παρουσιάσουν τον Κιλισδάρογλου ως τον Γκάντι της Τουρκίας. Έναν άνθρωπο μετριοπαθή, όντως είναι μετριοπαθής, άσχετα που είναι και μαλικός. Όντως είναι μετριοπαθής, δηλαδή έναν άνθρωπο που έχει πολλά από τα χαρακτηριστικά του Ετσεβίτ. Δηλαδή ο Ετσεβίτ με τη γυναίκα του ζούσαν σε ένα διαμέρισμα, φτωχό, ποτέ δεν ήθελαν πολυτέλειες, ποτέ ήταν άνθρωποι έτσι, σαν ένας καθημερινός πολίτης. Έτσι είναι και ο Κιλισδάρογλου. Αυτό το μοντέλο προσπάθησε να παρουσιάσει, υπερέβαλε στο θέμα του σεβασμού των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, της δημοκρατίας κτλ. Ασχέτως του ότι στους 6 υπάρχουν και σκληροί Ισλαμιστές, Καραμολάογλου, συνοδοιπόρος του Νεσμετίν Ερμπακάν, και σκληροί εθνικιστές, η Μεράλ Αξενέρ. Υπάρχουν ο πρωθυπουργός του Ερντογάν, ο υπουργός οικονομικός των Ερντογάν, δηλαδή δεν είναι άγγελοι και οι 6. Παρ' όλα αυτά όμως αυτός ήθελε να παρουσιάσει αυτό. Όμως, όταν πάει να παρουσιάσεις να παρουσιαστείς ως ο Γκάντι της Τουρκίας, πρέπει να ξέρεις πόσο αυτό συγκινεί το ακροατήριο, τους ψηφοφόρους. Είναι η τουρκική κοινωνία τέτοια που να θέλγεται από τέτοια πρότυπα? Όπως αποδείχθηκε, όχι. Επιπλέον είναι και το θέμα του Αλεβίτη, που είχε το θάρρος, σωστά κατά την άποψή μου, αλλά το πλήρωσε. Είχε το θάρρος να πει εγώ είμαι Αλεβίτης. Τα έχουμε πει. Επειδή λένε διάφορες αθλιότητες και βρωμιές για τους Αλεβίτες, όπως ότι μια φορά το χρόνο, λέει, κλείνονται σε ένα δωμάτιο όλο το χωριό και μπορεί να πηγαίνουν και με τη μάνα τους, την αδερφή τους, ξέρω εγώ, κάτι τέτοιες ανοησίες. Όλα αυτά τους καθιστούν για τους Σουνίτες ρυπαρούς, βρωμερούς, δεν τους ήθελαν ούτε μέσα στα λεωφορεία μέχρι πριν 2 δεκαετίες. Τους θεωρούν βρώμικους και άρα αυτός τόλμησε να πει αυτό. Ναι, αλλά αυτό λειτουργεί αποσυσπηρωτικά για τους ψηφοφόρους των κομμάτων του δικού του συνασπισμού. Άρα δεν μπόρεσε να συναρπάσει το μοντέλο που επέλεξε αυτός ή οι επικοινωνιολόγοι. Για τον εαυτό του δεν μπόρεσε να συναρπάσει την τουρκική κοινωνία όπως την συναρπάζει ο Ερντογάν. Τζαμί, Αγία Σοφιά, Αλλάχ, προσευχές και τέτοια, όλα αυτά. Λοιπόν, άρα καβάλα στα άλογο Ερντογάν, θα περιμένουμε να δούμε μέχρι το τέλος της... Πάμε να δούμε τώρα τι σημαίνει, ποια είναι η επόμενη μέρα. Λοιπόν, επόμενη μέρα. Εάν εκλεγεί ο Ερντογάν, θα έχουμε μία από τα ίδια. Δηλαδή στα ανατολικά δεν θα αλλάξει τίποτα. Τώρα και θα μπορεί να επιχειρήσει να τα ξαναβρει με τη Δύση. Όλα αυτά θα είναι για το φαίνεστε. Η Τουρκία, ξέρετε, έχει αρκετά κέντρα στρατηγικής και πολιτικών αναλύσεων η Τουρκία. Αρκετά. Τα οποία δεν προλαβαίνω και να τα διαβάσω κιόλας. Αλλά εκεί, σε αυτά, στα κείμενά τους αντικατοπτρίζεται η εθνική στρατηγική της Τουρκίας. Την έχουμε ξαναπεί, να πούμε 2 λόγια. Η εθνική στρατηγική της Τουρκίας ποια είναι? Το είπε ο Ερντογάν. Ότι κυρίως, λέει, αυτός δεν θέλει να το πει τώρα για τον Μουσταφά Κεμάλ, γιατί αυτό μπορεί να προκαλέσει και στους γκρίζους λύκους, γιατί εκείνη είναι και μαλική. Τι πιστεύει ο Ερντογάν? Πιστεύει ότι ο Μουσταφά Κεμάλ ήταν πράκτορας των Άγγλων. Αυτά δεν σας τα λέω, δεν τα έβγαλα από το κεφάλι μου. Έχω διαβάσει κείμενα ανθρώπων που βρίσκονται εκεί στο πολιτικό Ισλάμ. Και έχω και προσωπικές εμπειρίες ανθρώπων. Δηλαδή περνούσαμε κάποια στιγμή από ένα σχολείο στη Σμύρνη, ήταν ένας φοιτητής τέλος πάντων που είχαμε μια δουλειά
το προξενείο μου ανέθεσε να τον πάω κάπου και περνώντας από ένα σχολείο είδαμε την πρωτομή του Μουσταφά Κεμάλ. Σε όλα τα σχολεία υπάρχει. Και είπε αυτού το κεφάλι κάποια μέρα θα το σπάσουμε. Δεν θα αφήσουμε ούτε ένα όρθιο. Ένα κανονικός φοιτητής, ήταν όμως πιστός μουσουλμάνος. Αυτός δεν τα έβγαλε από το κεφάλι του, του τα έβαλαν στο μυαλό. Ο Ερντογάν όμως δεν θέλει να το πει αυτό. Θεωρεί λοιπόν ότι οι Δυτικοί, οι Άγγλοι, τον στρατολόγησαν και στη συνθήκη της Λοζάνης υπάρχει μυστικό άρθρο, αυτά είναι γραμμένα έτσι, που λέει, όπου δεσμεύτηκε ο Μουσταφά Κεμάλ να απομουσουλμανοποιήσει την Τουρκία. Γι' αυτό κατήργησε το Χαλιφάτο, γι' αυτό κατήργησε τα Οθωμανικά και πέρασε στο λατινικό αλφάβητο, γι' αυτό κατήργησε με νόμο, έτσι, με τη βία, τη φορεσιά την παραδοσιακή, τους έβαλε υποχρεωτικά να φορούν καπέλο και φράκα και τέτοια, έτσι. Και γι' αυτό μετέτρεψε την Αγία Σοφιά από τζαμί που ήταν σε μουσείο. Ο Ερντογάν λοιπόν τι λέει? Κυρίως μετά το 1960, τα προηγούμενα δεν τα αναφέρει για να μην χάσει τους κεμαλικούς, τα ρίχνει στους δυτικούς. Λέει οι Αμερικανοί και το ΝΑΤΟ, μετά το πραξικόπημα του 60 που το έκανε ο Τουρκές, ο άνθρωπος που ίδρυσε το κόμμα των Γκρίζων Λύκων και είχε εκπαιδευτεί στην Αμερική στον Ορθόδοξο πόλεμο, λέει ότι από το 1960 και μετά διείσδησαν, λέει, μέσα στο τουρκικό κράτος, στο στρατό, την αεροπορία, το ναυτικό, την αστυνομία, τη στρατοχωροφυλακή, τη διοίκηση, στα πανεπιστήμια, παντού οι δυτικοί και στην ουσία εχμαλώτησαν την Τουρκία. Και εγώ απελευθέρωσα την Τουρκία από αυτά τα δεσμά, με αποκορύφωμα την μετατροπή ξανά της Αγίας Σοφιάς από τζαμί από μουσείο σε τζαμί. Και γι' αυτό πήγε την τελευταία μέρα. Αυτό ήθελε να δείξει, ότι εγώ απελευθέρωσα και έχουμε πλέον ανεξάρτητη Τουρκία. Ποιο είναι το όραμά του λοιπόν? Θα παίζει με τη Δύση, θα παίρνει ανταλλάγματα, θα μένει στο ΝΑΤΟ όσο αυτό τον συμφέρει, αλλά θα μπει στους BRICS, δηλαδή σε αυτήν τον οργανισμό των κρατών που αμφισβητούν την κυριαρχία του δολαρίου και των Ηνωμένων Πολιτειών, θα προσεγγίσει την λεγόμενη Οργανισμό Συνεργασίας της Σανγκάης, την πεντάδα της Σανγκάης, πιθανόν να το δούμε να είναι και μέλος εταίρος διαλόγου που λένε, πριν γίνει πλήρες μέλος. Στόχος της Τουρκίας, επειδή πιστεύει και αυτή, τα διαβάζω στα κείμενά τους, ότι οδηγούμαστε σε έναν πολυπολικό κόσμο, καταρχάς πιστεύει στο τέλος της Δύσης. Λέει ότι η Δύση είναι διεφθαρμένη, ότι οι θρησκείες της δεν είναι θρησκείες, οι κοινωνίες τους είναι σάπιες, ότι είναι σε παρακμή. Εμείς είμαστε η δύναμη, λέει. Αυτά τα λέει ο ίδιος, έτσι δεν. Άρα τι θέλει να κάνει αυτός? Να γίνει η Τουρκία μια ανεξάρτητη δύναμη. Και κάνει στρατηγική και μέχρι το 2071, 1000 χρόνια μετά το Ματζικέρ δηλαδή, να είναι η Τουρκία μέσα στις 3 μεγαλύτερες χώρες του κόσμου. Εντάξει, ενώ Τουρκία με τις τουρκικές χώρες, τον Οργανισμό Τουρκικών Κρατών, των Ισλαμικές κτλ. Άρα ποιο είναι η επόμενη μέρα? Η επόμενη μέρα είναι να έχουμε την Τουρκία έναν ανεξάρτητο πόλο στον πολυπολικό κόσμο που είναι υπό δημιουργία, υπό σχηματισμό, και αυτό είναι ένα ζήτημα που πρέπει να απασχολήσει την Ελλάδα. Ούτε με τη Ρωσία θα σταματήσει τους δεσμούς και τις σχέσεις, αλλά θα κρατήσει τη σχέση έτσι ούτως ώστε να μην είναι εξαρτημένη από τη Ρωσία, όπως να μην είναι εξαρτημένη ούτε από τη Δύση. Εντάξει. Αυτό λοιπόν δεν πρέπει να απασχολήσει την Ελλάδα. Πώς θα αντιμετωπίσουμε? Θα περιμένουμε πάλι την Αμερική να μας σώσει? Είδαμε τι έκανε με τον Μπελέρη τη δήλωση, την είδατε? Μια στο καρφί και μια στο πέτανο. Ίσες αποστάσεις στην ουσία. Λοιπόν, αυτά για τις εκλογές. Νομίζω, επαναλαμβάνω, ότι ήταν σημαντικές οι εκλογές που είδαμε στην Τουρκία και τα αποτελέσματα κτλ. Πάμε γρήγορα στην Κύπρο. Έχουμε σημαντικές εξελίξεις στην Κύπρο. Λοιπόν, επισκέφθηκε το Ισραήλ ο Νίκος Χριστοδουλίδης. Συναντήθηκε με τον Νετανιάχου. Συζήτησαν για όλα τα θέματα, για τη σύσφυξη των σχέσεων. Είναι ένας σημαντικός εταίρος και της Ελλάδας και της Κύπρου το Ισραήλ.
Έχει ένα άρθρο σήμερα ο πολίτης της Κύπρου που λέει ότι η σχέση δεν είναι ισότιμη, επικρίνει δηλαδή την κυβέρνηση. Εν πάση περιπτώσει, να πάμε σε ένα θέμα που έχει ενδιαφέρον και για την Ελλάδα και για την Κύπρο. Προετοιμασία για επίσκεψη του Υπουργού Ενέργειας της Κύπρου Γεωργίου Παπαναστασίου στο Ισραήλ βρίσκεται σε εξέλιξη, με βασικά θέματα συζήτησης με τον Ισραηλινό ομόλογό του. Από τη μία αυτό της οριοθέτησης των τεμαχίων Αφροδίτη και Ισάη, ενώ από την άλλη είναι η προώθηση του εξαγγελθέντος έργου για αγωγό που θα ξεκινά από τα Ισραηλινά κοιτάσματα, θα φτάνει στην Κύπρο, όπου θα δημιουργηθεί σταθμός υγροποίησης. Σε δηλώσεις που παραχώρησε στους δημοσιογράφους στο Προεδρικό Μέγαρο στη Λευκοσία, ο Υπουργός Ενέργειας κ. Παπαναστασίου τόνισε σχετικά με τον αγωγό ότι αυτό που προέχει σε πρώτο στάδιο είναι η υπογραφή διακρατικής συμφωνίας, η οποία θα επιτρέπει την κατασκευή αγωγού που θα συνδέει τις δύο αποκλειστικές οικονομικές ζώνες. Από εκεί ξεκινάμε, δήλωσε ο κύριος Παπαναστασίου. Κατά την άποψή μου είναι σημαντική η υπογραφή μια τέτοια συμφωνίας, γιατί είναι γνωστές οι προσπάθειες που καταβάλει η Τουρκία να ακυρώσει τις συμφωνίες οριοθέτησης ΑΟΣ μεταξύ Ισραήλ και Κύπρου και να λεηλατίσουν από κοινού Ισραήλ, Αίγυπτος και Τουρκία την ΑΟΣ της Κυπριακής Δημοκρατίας. Άρα αν έχουμε μια τέτοια συμφωνία γίνεται πιο ισχυρή η συμφωνία οριοθέτησης με τη συμφωνία για την κατασκευή του αγωγού. Όπως αναφέρει το ΡΙΚ, σε ό,τι αφορά τα χρονοδιαγράμματα, ο κ. Παπαναστασίου δήλωσε ότι με την λήψη της απόφασης και την εκδήλωση ενδιαφέροντος από τις εταιρείες θα χρειαστούν 2,5 χρόνια για να έχουμε υγροποιημένο φυσικό αέριο στο σταθμό υγροποίησης στην Κύπρο, ενώ ο αγωγός για σκοπούς ηλεκτροπαραγωγής μπορεί να είναι έτοιμος μέσα σε 18 μήνες. Ο EastMed ως διάδρομος ενεργειακός παραμένει το σχέδιο, δήλωσε απαντώντας σε ερώτηση ο Υπουργός Ενέργειας. Αντί όμως αγωγού που θα είναι σύνδεση του Ισραήλ με την Ευρώπη, αυτό θα γίνει μέσω Κύπρου και θα υπάρχει, μπορώ να τον ονομάσω, ένας εικονικός αγωγός, ο οποίος θα συνδέει την Κύπρο με την υπόλοιπη Ευρώπη σε μορφή υγροποιημένη. Λέει δηλαδή ότι αντί να κάνουμε ένα αγωγό που θα μεταφέρει το φυσικό αέριο, θα το υγροποιούμε και με τάνκερ θα το πηγαίνουμε στην Ευρώπη. Αυτός είναι ο εικονικός αγωγός EastMed. Αυτές οι δηλώσεις του Παναστασίου έγιναν μετά από συνάντηση που είχε ο Γενικός Γραμματέας του ΑΚΕΛ Στέφανο Στεφάνου με τον Χριστοδουλίδη στο Προεδρικό Μέγαρο, και αντικείμενο αυτής της συνάντησης ήταν τα ενεργειακά και το κόστος του ηλεκτρικού ρεύματος στην Κύπρο. Άρα εξερχόμενος τον ρώτησαν και έχουμε αυτό που είπαμε. Έχουμε και ένα άλλο άρθρο, το διαβάσουμε αύριο. Οι Τούρκοι ενοχλούνται, οι Τουρκοκύπροι, από τις ασκήσεις που κάνει η Εθνική Φρουρά, κυρίως με ξένες στρατούς. Λέει, τι είναι, γιατί τα κάνετε όλα αυτά? Εδώ λέει ανησυχούμε, άρα δεν ανησυχούν από τις 40.000 στρατοκατοχής που έχουν στο έδαφος τους. Μιλάμε για παλαβομάρες κανονικές, έτσι. Λοιπόν, πάμε στον κύριο Μπελέρη. Καταρχάς, επειδή έμαθα λεπτομέρειες, δεν ξέρω τώρα που τις διαβάσετε και εσείς, αλλά εγώ έμαθα, μίλησα και έμαθα. Ένας τύπος εκεί, προφανώς τον έβαλε η αστυνομία, δεν το συζητάμε, ή το κράτος, έκανε μία λίστα με 13 ονόματα ψηφοφόρων και πήγε στο Ράμα, στον Φρέντι Μπελέρη, και του λέει, κοίτα, δώσε λεφτά να ψηφίσουν αυτοί εσένα στις εκλογές. Ο Μπελέρη ήταν λάθος που δέχτηκε να συζητήσει. Λέει, εντάξει, συζήτητα, το λέει με τον τέτοιο. Δεν ξέρω αν είπε για λεφτά. Πάντως αυτό το θέμα λέει συζήτητο με τον δικηγόρο. Ήταν ο δικηγόρος του εκεί, ο οποίος μάλιστα πέρυσι έκανε μεταμόσχευση καρδιάς. Που σημαίνει ότι πρέπει να είναι πολύ προσεκτικός για να μην απορρίψει το μόσχευμα το σώμα του. Έκανε 2-3 συναντήσεις μαζί του. Δεν υπάρχουν ντοκουμέντα για λεφτά κτλ. Το μόνο ντοκουμέντο είναι αυτή η απόδειξη, από ό,τι ακούω, έτσι, αυτή η κατάσταση με τους 13. Πήρε η αστυνομία, μου φαίνεται και από τους 13, και οι οποίοι δηλώνουν, εμείς δεν ξέρουμε τίποτα, ούτε για λεφτά ούτε για τίποτα. Εμείς άλλωστε θα ψηφίζαμε ούτως ή άλλως τον Μπελέρη. Εν πάση περιπτώσει, το πρωτοδικείο, όπως είπαμε, αποφάσισε την προφυλάκησή του. Για να δούμε λοιπόν
τι είπε ο Μπελέρη στην πρώτη δήλωση που έκανε μετά την εκλογική του νίκη. Προσέξτε, είχαμε θρίλερ στην καταμέτρηση, μόνο με 19 ψήφους μπροστά βγήκε δήμαρχος. Να δούμε τώρα τι θα πει το Υπουργείο Εσωτερικών, θα τον αναγνωρίσει ή θα πει ξανά εκλογές. Λοιπόν, την πρώτη δήλωση μέσα από τη φυλακή έκανε ο Φρέντης Μπελέρης, ο οποίος αναδείχθηκε νικητής στις δημοτικές εκλογές για το Δήμο Χιμάρας, επικρατώντας του Γιώργη Γκόρο, εκλεκτού του Έντι Ράμα, με 19 ψήφους σε μια εκλογική μάχη που δόθηκε μέχρι την 36η κάλπη. Ο Γιώργη Γκόρο, Γεώργιος Γκόρος είναι δηλαδή, τώρα Γιώργη είναι το αλβανιστή, είχε και αυτός ελληνική υπηκότητα, που μετά τις αθλιότητες που άρχισε να κάνει ως δήμαρχος εναντίον των Ελλήνων και των περισσιών του στην Χιμάρα, του αφαιρέσαμε την υπηκότητα που το είχαμε παραχωρήσει. Δηλαδή, μέχρι εκεί φτάνει η δύναμη του ελληνικού κράτους. Δεν μπορούμε να αφαιρέσουμε το γάιδαρο βαρά με το σαμάρι. Ο Γκόρος φταίει. Ποιος τον βάζει να τα κάνει αυτά? Γιατί δεν τα βάζει με αυτό που τα βάζει, που τον βάζει να τα κάνει. Λοιπόν, νίκησε η δημοκρατία. Κέρδισε η Χιμάρα. Ευγνωμονώ όσους επέδειξαν λεβενδιά. Συμμερίζομαι όσους υπέκυψαν στην τρομοκρατία. Δεν τους κακίζει. Σήμερα δεν υπάρχουν νικητές και ηττημένοι. Όλοι οι πολίτες της Χιμάρας και εγώ ως δήμαρχος, πρώτος μεταξύ ίσων, περπατάμε ενωμένοι για να γίνουμε ακόμα πιο δυνατοί, υπερασπιζόμενοι τη δημοκρατία και τα ανθρώπινα δικαιώματα. Αυτά έγραψε ο Φρέντι Μπελέρη στον προσωπικό του λογαριασμό στο Facebook. Φυσικά είχαμε πανηγυρικό κλίμα, συγκεντρωμένοι οι ψηφοφόροι και οι πολίτες πανηγύρισαν, μίλησαν για μεγάλη νίκη παρότι βρίσκεται στη φυλακή. Μιλώντας στην ΕΡΤ, ο επικεφαλής του Κόμματος Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων και βουλευτής της Χιμάρας, Βαγγέλης Ντούλες, ανέφερε δύο πτυχές της εκλογικής διαδικασίας. Η πρώτη είναι ο θρίαμβος στη Χιμάρα. Η δεύτερη, να αποφυλακιστεί ο Μπελέρης. Λοιπόν, είπαμε ότι το πρωτοδικείο της Αυλώνας αποφάσισε την προφυλάκησή του, είναι στις φυλακές των τυράννων. Νομίζω ότι τις επόμενες μέρες θα αποφασιστεί αν θα συνεχιστεί η προφυλάκησή του ή όχι. Να ξαναθυμίσω ότι εάν υπολόγιζαν ότι από μια τέτοια ενέργεια θα είχαν ένα τεράστιο κόστος, οι Αλβανοί θα είχαν άλλη συμπεριφορά. Όταν ξέρουν ότι δεν θα έχουν καμία απολύτως επίπτωση σε ό,τι κάνουν, όπως σε όσα έχουν κάνει ως τώρα, τότε και τον Γκούμα θα σκοτώσουν και τον Κατσίφα θα σκοτώσουν και τον Μπελέρη θα τον βάλουν φυλακή και θα κλέψουν τις περιουσίες των Ελλήνων και θα ακυρώσουν τη συμφωνία για την ΑΟΣ και θα σου λένε παραμύθια, κύριε Δένδια, ναι, θα υπογράψουν συμφωνητικό γιατί δεν θα το υπογράψουν ποτέ, ή αν το υπογράψουν θα σε βάλουν μέσα να δεχθείς να κρίνει το δικαστήριο άμα είναι ελληνικά και τα νησιά. Θυμήσου το αυτό, έτσι. Λοιπόν, αυτά για την απόψινή εκπομπή, με την ελπίδα να ζήσουμε, να δούμε την Ελλάδα να λειτουργεί ως ένα κανονικό κράτος που όσοι δεν τη σέβονται τουλάχιστον θα τη φοβούνται. Λοιπόν, αυτά. Καληνύχτα, να είστε καλά.